Χιλιά προβλήματα παίζουν μαγκά τριγύρω και εγώ βρίζω κατάπαυστα κάθε τι που δεν αγγίζω. Να τα ακουμπήσω δεν παίζει η χαμάρα που νιώθω για όλα αυτά. Με κανένα να κατέβομαι κανονικά. Δεν μιλάω για τη φτώχεια, την πείνα, τα παιδάκια εκείνα που στον ήλιο μοίρα δεν έχουνε σκύλα. Μιλάω για σένα που σίδα να αγοράζεις το παιδί σου κασετίνα από πλατίνα και γούνα για πάρτι σου τον ίδιο μήνα. Και εγώ δεν έχω πρόβλημα με τα λεφτά σου καμία. Απλά τέτοια σπατάλη μου προκαλεί αηδία. Όταν είναι τη 2010 αυτά που συγχάλασες με ευκολία. Άλλοι δεν μπορούν να τα φανταστούνε κυρία. Δεν είναι ότι δεν νιώθω στη χαμάρα που κάποια παιδάκια ζητιανεύουνε στα φανάρια τσιγάρα. Βλάκα απλώς δεν έτυχε με ένα τέτοιο να ζήσω. Στε γι' αυτό να μιλήσω με κάποια στανταράκια αλφα. Με κατάλαβες μαλάκα, αν δεν το ζήσω δεν το γράφω κάτω. Κι αν πρόβλημα ναι γι' αυτό σημείωσα άλλο ένα πάνω 1001. Μα τέρμα δεν μου περισσεύουνε μπάρες πίσω στο θέμα. Δεν μιλάω περαιτέρω για σένα στα σχολεία. Δεν μαθαίνουν στα παιδιά πως να ζουν έξω. Στο υπαγορεύουν και απαιτούν να το ξέρουν απ' έξω. Αυτό είναι πρόβλημα, το ξέρεις και το ξέρω. Γι' αυτό καταστρέφω πιο μαλάκα, το έχει δεδομένο. Μυαλό ξηράφι, δεν θα πρέπει να μένει στο ράφι. Κι όμως τέτοιοι σερβίρουν καφέ ή γίνονται μπάτσι. Είναι ανάγκη να πεις κάτι, δεν μπορείς κι εσύ να πάτη. Από κάπου πρέπει να πληρωθείς, δεν υπάρχει αγάπη. Χιλιά προβλήματα από τα 995 έχουν πηγή τα χρήματα. Τα άλλα 5 γιατί προσεχείς μόνο τα πατήματα μου όταν φτύνω. Κι όχι τα μηνύματα που δίνω. Χιλιά προβλήματα παίζουν μαγκά τριγύρω. Και εσύ δεν πιάνεις τα μηνύματα που δίνω. Τα μηνύματα που θέλω να σου στείλω πως. Χιλιά προβλήματα παίζουν μαγκά τριγύρω. Χιλιά προβλήματα παίζουν μαγκά τριγύρω. Και εσύ δεν πιάνεις τα μηνύματα που δίνω. Τα μηνύματα που θέλω να σου στείλω πως. Χιλιά προβλήματα παίζουν μαγκά τριγύρω. Χίλια προβλήματα παίζουνε φιλαράκι μου. Καλό και να ζητώ έναν τρόπο σωστό σε αυτά να αναφερθώ. Πως να στο πω, βλέπω κενό σε όποια μάτια κι αν κοιτώ και ανακαλύπτω πως με λίγους μόνο μπορώ να τα πω. Θες να σου πω πως είμαι νιώσαν μπροστά που ακροβατώ. Ούτε κάτω κι αυτό υπεύθυνα μπορώ να στορκιστώ. Κι είναι κουτό να παριστάνω πως εγώ είμαι στη μέση. Πως για όλα έχω λύσει.